Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άγγελος, καλό μήνα και αν έχετε δει κανένα βίντεο ή shorts, δεν θυμάμαι, σας είχα πει ότι θα έχουμε unboxing από τα Temu. Και ναι, όπως βλέπετε το background είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Είχα πάρει κάτι πάρα πολύ ωραίο αξεσουάρ για το PlayStation. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι. Πάμε να την ανοίξουμε. Σακούλα. Κινεζίλα. Εντάξει, δεν μυρίζει κάτι σακούλα. Ωχ. What is this? Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Νομίζω ξέρω τι είναι. Παιδιά, δεν μπορώ να κρατηθώ. Νομίζω ξέρω τι είναι. Θα τρελαθώ. Παιδιά, δείτε. Του Κρέιτος. Τέλειο. 10 στα 10. Λοιπόν, για να δούμε τι θα πιάσω. Πάλι σακουλά. Όχι ρε φίλε. Την πάτησα νομίζω. Νομίζω την πάτησα. Για να δούμε. Α, όχι! Δεν την πάτησα. Δεν είναι αυτοκόλλητο, παιδιά. Και παιδιά, αρχικά η υφή του είναι full τέλεια. Είναι έτσι πλαστικό. Ωραίο. Λοιπόν, για να δούμε. Όχι, κουτάκι. Αχ, νομίζω ξέρω τι είναι αυτό το κουτί. Νομίζω είναι η βάση. Νομίζω είναι η βάση, παιδιά. Για να τα ανοίξω. Εγώ νομίζω ότι είναι η βάση πάντως. Αχ, τέλειος λουτέιπ αυτό. Δεν χαλάει το κουτί, απλά ακούγεται μόνο. Έλα τώρα. Άνοιξε. Για να δούμε. Έλα ρε φίλε, τι τέλεια. Δείτε λίγο. Κάνει και κάτι τέλεια χρώματα. Κάτσε λίγο να ανοίξω το φως. Κάνει κάτι τέλεια 3D χρώματα, δείτε. Το κάτω είναι έτσι. Για να κολλάει, υποθέτω. Αρχικά είναι τέλεια. Είναι σαν θρόνος κιόλας. Να το πω και έτσι. 10 στα 10 και σε αυτό. Αυτό εδώ πέρα δεν θυμάμαι αν είπα αυθομολογία και σε αυτό 10 στα 10. Λοιπόν, για να δούμε. Α, πάλι αφίσα είναι αυτό. Για να δούμε. Τι είναι γιατί... Έλα ρε. Δείτε. Και αυτή είναι η αφίσα, είναι τέλεια. Για να δούμε αυτό. Θα πάθετε την πλάκα. Αρχικά είναι σιδερένιο. Αυτή λίγο θέλω να το ανοίξω. Αχ, θα τρελαθώ, είναι τέλειο. Δείτε λίγο. Σε παρακαλώ, είναι απίστευτο. Για να δούμε. Δύο πράγματα μείνανε. Αυτό εδώ πέρα εγώ της. Είναι έτσι κλειδωμένο. Να δούμε. Άρα, ανοίγουμε και bitcoin. Το bitcoin. Κλαίω. Για να τα ανοίξουμε. Δεν ανοίγει. Ρε παιδιά, δεν ανοίγει. Πάντως είναι βαρύ, δεν το περίμενα έτσι. Bitcoin. Και να δούμε. Α, έχει άλλα δύο πράγματα νομίζω. Α, αυτό εδώ πέρα είναι για την ξαδέρφη μου. Άλλα δύο έχει. Λοιπόν, πάμε σε το κουτάκι. Να το, για να δούμε τι έχει το κουτάκι μέσα. Αχ, ναι.
τεράστιο. Α, ναι, εντάξει. Έλα ρε. Είναι αυτά εδώ πέρα για το PlayStation, για να ανοίγεις τα... δεν τα θυμάμαι πώς λέγονται. Για να ανοίγεις τα πλαστικά. Και το τελευταίο είναι το τσεκούρι. Μπρο, είναι τεράστιο. Είναι βάρη. Μπρο. Δες λίγο. Είναι σχεδόν σε το κεφάλι μου. Είναι full βάρη αυτό. Δείτε το λίγο τα χαρακτηριστικά του. Είναι τέλειο. Είναι μπρελόκ. Και ναι. Αυτά ήταν τα πράγματα. Από το Temu βέβαια. Και για Temu δεν το περίμενα καθόλου τόσο καλό. Είναι full τέλειο. Δέκα στα 10 σε όλα. Και ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like, ένα sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!